Super Cup σε κινεζικό έδαφος, ενώ κάνει εδώ το λάθος και χάνει ο Φέισα και παίρνει την μπάλα. Ο Μιλίτο βγάζει την πάσα και έχει την ευκαιρία Ίντερ, αλλά γυρίζει έξυπνα και κλείνει το χώρο Μαρκάνο. Άλβαρε, Ζόμπι και Καμπιάσο. Γέστε στη σέντρα, ο Μοδέστο πιάνει μια κεφαλιά, μάχη στον αέρα με τον Καστάνιος. Κυρίως αριστερά, νομίζω να μην μπορεί να κρυθεί ακόμη. Εδώ ο Μιλίτο που βγάζει την πάσα και έχει ευκαιρία ο Καστάνιος, πέφτει έξυπνα ο Κωνστάντσο και το αποσπάει την μπάλα στην ευκαιρία της Ίντερ στο 16. Ο Μότα κλέβει μπάλα, βλέπει το Μιλίτο. Γυρίζει άμυνα του Ολυμπιακού να κλείσει τις τρύπες. Μιλίτο πάει για το σούτ, η κόντρα από τον Αβραάμ Παπαδόπουλο. Χάνει ο Μέλμπερ καθώς καθυστερεί και τραβάει τον Νόμπι σε αυτή την ολιγορία του αμυντικού του Ολυμπιακού, ο οποίος άδοξα θα πάρει δεύτερη κίτρινη μετά την προηγούμενη φάση όπου είχε δεχτεί την κίτρινη. 10. Κίβου, πέρασε η μπάλα από την προσποίηση του Μότα, ευκαιρία με τον Άλβαρες, η σημαντικότερη στο παιχνίδι στο 36 για την Ίντερ, με το τέτα-τέτ δύο Αργεντίνων, του Άλβαρες και του Κωνστάντσο, και την μπάλα να καταλήγει out. Σημαντικότερη στιγμή στο μάτς, εδώ το τέτα-τέτ με το κακό πλασέ, το κακό για τον Μάτ Βαλβέρδε, με τον Πατσίνι τελικά μόνο απέναντί του. Αριστερό Γέστε, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, γκολ. Να το γκολ για την ομάδα του Βαλβέρδε, έστω και με 10. Με τον Φέισα να πετάγεται στο πρώτο δοκάρι και να κάνει το 1-0 για την ομάδα του Πειραιά. Πολύ καλό ξεκίνημα στην επανάληψη και χαμόγελα μετά από την Εδώ κοιτάξτε πως προλαβαίνει τους παίκτες της Ίντερ από την εκτέλεση του Γέστε. Νικάει τον Ζούλιο Σέζαρ. Υπέροχο γκολ για τον Ολυμπιακό. Κάποιος παίκτης της Ίντερ, ο Χαβίτο ωραία. Έχει από την άλλη πλευρά το Μιραλάς, δεν τον βλέπει. Δεν τον είδε το Μιραλάς, ήταν μόνος του και προτίμησε να δώσει στον Φέισα. Θα ήταν ένα επανάληπτο τέτα-τέτ του Μιραλάς με τον Ζούλιο Σέζαρ. Φέισα κόβει. Βλέπει τον Πάντελιτς. Να ο Ολυμπιακός πάλι που δεν διστάζει να φτάσει κοντά στην περιοχή της Ίντερ, να μην κλειστεί πίσω με παίκτη λιγότερο. Ο Πάντελιτς στο γύρισμα, ευκαιρία έχει να κάνει το σούτ, το Μοδέστο, το κάνει γκολ. 2-0 στο 68. Ο Ολυμπιακός λέγαμε ότι στέκεται περίφημα με παίκτη λιγότερο. Είχε την ευκαιρία να φτάσει στο δεύτερο γκολ. Αν ο Χαβίτο έκανε την πάσα σε εκείνη την ευκαιρία και με παίκτες που δεν είναι επιθετικοί να έχουν σκοράρει, το Φέισα και το Μοδέστο. Εδώ το πλασέ υπέροχα απέναντι από τον Ζούλιο Σέζαρ από την επέμβαση που είναι πεδαριώδης του Ρανόκια. Δώρο στο Μοδέστο που δεν αστοχεί. Κίνηση από τη Λίτο, κοντρολάρει, ευκαιρία χαμένη στο 69. Έτρεξε να τον κλείσει ο Μανιάτης, κατέβασε. Εδώ νομίζω υπάρχει υποψία offside και κατεβάζει και αστοχή. Παλιά για το γκολ τελικά της Ίντερ. Απλώνει το πόδι ο Πατσίνι στον εφηδιασμό της άμυνας του Ολυμπιακού στο 75 από τον Φαραώνη που μπήκε πριν από 1 λεπτό στο μάτς. Αυτή η παλιά η χαμηλή στην περιοχή. Το 1-2 βρίσκει ελάχιστα. Κοιτάξτε τον Φαραώνη, πετάγει το Πατσίνι. Ναι, βέβαια. Πατσίνι σκόρερ. Πρώτη ενέργεια για τον νεαρό που μπήκε στο μάτς, τον Νταβίντε Φαραώνη. Assist, γκολ για την Ίντερ που μειώνει σε 2-1. Μοδέστο, κίνηση για τον Πάντελης, ευκαιρία που δεν προλαβαίνει. Φάνηκε ότι μπορεί να πάρει την μπάλα εκεί. Στο 80. Κρίμα για τον Ολυμπιακό. Εδώ ήταν μια φάση που μπορούσε να βγει στο τέταρτο το Πάντελης να πετύχει ένα τρίτο γκολ. Ο Λέμπας. Να που μπαίνει στην περιοχή, πάει από πλάγια να κάνει το σουτ καθώς δεν βρίσκονταν κανείς. Δεν βιάζεται ο Χολέμπας. Μπαλιά για το Πάντελιτς, δάει ευκαιρία για το τρίτο γκολ, το πλασέ, κόρνερ στο 86. Φαραώνη, τελεστής. Κόντρες για να γυριστώ και έρχεται το 2-2 από τον Πατσίνι που βάζει το δικό του δεύτερο γκολ στο 89. Η ισοφάριση της Ίντερ, ο Ολυμπιακός κρατούσε, είχε ευκαιρία να πετύχει και τρίτο γκολ. Επειδή τον ισοφάρισε Ίντερ στο 89. Και κοιτάξτε πώς ξανά με το δεξί μετά από αυτή την κόντρα στην περιοχή και την εμπλοκή και του Χαβίτο έρχεται ο Πατσούτ από τον Μιλίτο. Προσπαθεί πολιορκή Ίντερ τώρα. Φαραώνη στη σέντρα, ο Πατσίνι out.
Κοντά στο 3-2 Ίντερ με το σκόρερ της. Αλλά δεν θα τους αφήσει ο Ολυμπιακός και τα κέρδη είναι πάρα πολλά για τον Ολυμπιακό. Όχι μόνο το 2-2 που είναι ένα εντυπωσιακό αποτέλεσμα απέναντι στην Ίντερ.